Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που παρατηρείς σε ένα κατάστημα εστίασης? Τη θέα? Ναι. Τη φιλοξενία? Πολύ σημαντικό. Αλλά πολλές φορές ένας κατάλογος ή μενού, όπως το λέμε, ίσως να λέει πολλά για την ίδια την επιχείρηση. Και αυτό επειδή ο κατάλογος είναι ένα σημαντικό μέρος της εικόνας της επιχείρησης. Όποια λοιπόν και αν είναι η ιδέα σου για το μενού της δικής σου επιχείρησης, μπορούμε να το κάνουμε πράξη. Για το καλοκαίρι που είναι μπροστά μας, μπορούμε να σου κάνουμε μάλιστα και τη ζωή λίγο πιο εύκολη, φτιάχνοντας μενού με ένα υλικό υψηλής αντοχής, το οποίο είναι αδιάβροχο, άσκιστο, εύκολο στην απολύμανση, αλλά και φυσικά ανακυκλώσιμο. Για να κλείσεις ραντεβού μπορείς να έρθεις στο φυσικό μας κατάστημα ή ακόμα να κάνεις και την παραγγελία σου μέσω ίντερνετ. Περισσότερες πληροφορίες στο link που ακολουθεί.